Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Είμαι ο Θανάσης Χιάσιος. Με έχετε ξαναπαρακολουθήσει σε παλιότερα βίντεο. Με είδατε και τις προάλλες. Βασικά ποιες προάλλες, πριν κάνα 5-6 μήνες ήταν. Αλλά ναι. Λοιπόν, επειδή έχω να σας βγάλω βίντεο πάρα πολύ καιρό, είπα να σας βγάλω βίντεο στο οποίο παίζω Minecraft. Λέω να βγάλω σειρά από βίντεο Minecraft, στα οποία θα παίζω και βασικά αυτό θα παίζω. Οπότε ναι, ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο. Όπως είχαμε πει και πριν, λέω να ξεκινήσω σειρά Minecraft, στην οποία θα προσπαθήσω να νικήσω τον Ender Dragon. Λοιπόν, για το σημερινό βίντεο, στόχος του challenge θα είναι να βρω village και ό,τι άλλο μπορώ. Οπότε ας ξεκινήσουμε. Ωραία, λοιπόν, ας πάμε να μαζέψουμε ξύλο και μετά να μαζέψουμε και πέτρα. Θα έχουμε, πιστεύω, φτάσει σε ένα καλό σημείο ίσως στο επεισόδιο 2 ή 3. Οπότε ας σκοτώσουμε αυτό το πρόβατο με τα χέρια μας. Εν τω μεταξύ θέλω να μου γράψετε στα σχόλια αν θέλετε να συνεχίσω τη σειρά Minecraft. Τώρα ας πάμε να κόψουμε δέντρα. Τώρα σκόψουμε δέντρα επιτέλους. Άντε φίλα, κάντε στην άκρη. Άντε μια ώρα. Ναι, το ξέχασα. Δεν μπορείς να κόψεις το δέντρο με μια μπριζόλα. Εν τω μεταξύ μη με λέτε τίποτα. Είμαι καινούριος παίκτης. Τώρα τις προάλλες το κατέβασα και δεν ξέρω πάρα πολλά για το Minecraft. Εντάξει, φυσικά έχω δει κάποια βιντεάκια, ξέρω τα αρχικά πράγματα. Ξέρω και κάποιες ονομασίες. Οπότε ελπίζω να φτάσουμε σε ένα πολύ καλό σημείο στο τέλος του βίντεο. Ας κάνουμε craft τα βασικά και ας ξεκινήσουμε μια πορεία προς ευθεία, ίσως πιο μετά, για να βρούμε village, pillage και ό,τι βρούμε. Ας πάρουμε το άλογο. Δεν με θες, δεν πειράζει. Εν τω μεταξύ συνειδητοποίησα κάτι, τόσο καιρό έπαιζα creative. Στο survival όμως παίρνεις achievements, τέλος πάντων επιτεύγματα. Και αυτό με φαίνεται πολύ ωραίο, γιατί σε όλα τα YouTube videos που βλέπω πάρα πολύ μου αρέσει να τους βλέπω να παίρνουν επιτεύγματα. Οπότε χαίρομαι πολύ που το βλέπω αυτό να γίνεται. Κακό biome, πολύ βαρετό biome. Και ειδικά αυτά τα λαγουδάκια που με το που σε βλέπουν φεύγουν και να θες και να τα σκοτώσεις, δεν μπορείς με τίποτα δηλαδή ρε φίλε. Ας κάψουμε για λίγη πέτρα. Πέτρα. Εν τω μεταξύ, επειδή είναι το πρώτο μου βίντεο Minecraft, είμαι τόσο χαρούμενος παιδιά που... τι να πω, συνέχεια θα επαναλαμβάνω τη λέξη Minecraft, δεν μπορώ. Είναι πολύ ωραίο.
γενικά σαν παιχνίδι και κυρίως τα γραφικά του στο συγκεκριμένη έκδοση. Δεν ξέρω ούτε καν την έκδοση του παιχνιδιού μου, δεν ξέρω, τόσο νουμπά στα ηλεκτρονικά μιλάμε είμαι. Δεν ξέρω αν είναι Java ή Bedrock. Εν τω μεταξύ έχω συνειδητοποιήσει κάτι τώρα τελευταία. Bedrock είναι και block, το οποίο είναι το block το οποίο σταματάει να μην μπορείς να φύγεις κάτω από τον κόσμο, και είναι και το edition, Bedrock edition. Fun fact, το ξέρετε ότι το Bedrock μπορεί να σπάσει με ειδική μηχανή? Αν ναι, αφήστε comment. Μια σπηλιά, για να δούμε τι μπορεί να μου δώσει αυτή η σπηλιά. Φως, τι είναι αυτός? Τι diamond. Ναι, δεν ήταν diamonds. Αυτοί το καινούριο που έχω βγάλει κάτι φύλλα που φωτίζουν. Τα περνάμε για diamonds εγώ τώρα τελευταία που το παίζω. Και μιλάμε είναι ό,τι να είναι. Ας πάρω λίγο dirt για να ανέβω. Δεν θα χρειάζεται να σκάβουμε. Και μπορούμε να συνεχίσουμε την πορεία μας. Εν τω μεταξύ, έτσι για την πλάκα μαζεύω και λίγα τέτοια. Seeds, ας πάρω. Εν τω μεταξύ, seed είναι και ο σπόρος. Seed λένε και τις τοποθεσίες. Seed για παράδειγμα 13, 0, 18, 7, 36, 35. Τυχαία το από αυτό. Καλά είσαι. Πάμε να ψάξουμε. Ας φράξουμε λίγο εδώ το μέρος, να κάνουμε μια μικρή στάση, να δούμε τι έχουμε, τι δεν έχουμε και μπορούμε να συνεχίσουμε ίσως μετά. Οπότε, φράξε εδώ, φράξε και εκεί, φράξε, εδώ και εδώ, καλά είσαι. Φτού έχουμε και τα από πάνω ρε. Εντάξει. Και τώρα σκοτάδι του άδει. Εντάξει, πλάκα σας κάνω. Εδώ μεταξύ παίζω σε peaceful mode, σε ειρηνικό, φιλειρηνικό, και καθώς πηγαίνει ο καιρός, με το που φτιάξω base θα το βάλω μετά στο easy, μετά στο normal και μετά θα είμαστε στο hard. Μόλις φτάσουμε σε κανένα επεισόδιο 10-15. Ξέρω, σε σχέση με άλλους YouTubers Άγγλους, οι οποίοι από το νούμερο 1 παίζουν hardcore, νούμερο hard κτλ. Εντάξει, δεν είμαι τόσο προηγμένος. Εκείνοι και έχουν φτιάξει πόσα βίντεο. Παιδιά, νύχτωσε. Αν και παίζω σε φιλειρηνικό mode, καλό κακού θέλω να κρυφτώ μέσα σε μια τρύπα, όπως κάνουν οι πιο πολλοί YouTubers. Λοιπόν, ας κραφτάρω μια φωτιά. Εν τω μεταξύ λέει coal. Στην πραγματικότητα δεν χρειάζεται coal. Μπορείς να βάλεις απλώς να ψήσεις δέντρο, δηλαδή να βάλεις charcoal. Λοιπόν, ας βάλω ένα φούρνο, να ψήσω ό,τι να είναι για να βάλει λίγο φως. Βάλε εκεί ένα τέτοιο. Ωραία. Ωραία τρύπα έχω σκάψει. Ναι, καλά. Ούτε καν. Και εντωμεταξύ έχω κουραστεί πάρα πολύ. Δηλαδή δεν έχω κουραστεί πολύ. Στο συγκεκριμένο βίντεο εμένα με φαίνεται απλώς κουραστικό πάρα πολύ για κάποιο λόγο. Λοιπόν, ας ξεκινήσω να ψήνω εγώ αυτό εδώ. Να πάρω charcoal. Και μόλις τον πάρω, δηλαδή τώρα, καλά είσαι, θα τον βάλουμε για να φτιάξουμε campfire. Congratulations. Ούτε καν. Τέλος πάντων, τουλάχιστον τώρα μπορούμε να ψήσουμε το φαγητό μας. Το ήξερες ότι είναι πολύ χρήσιμο να χρησιμοποιείς campfire σε σχέση με φούρνους? Γιατί το campfire πρώτον δεν θέλει stone. Δεύτερον, μπορείς να ψήσεις φαγητά χωρίς coal. Και τρίτον, στα πετάει σε πολύ το μισό χρόνο και τουλάχιστον πολύ λιγότερο από ότι ο φούρνος. Θα μπορούσαμε να κάνουμε stone εργαλεία. Δεν θέλουμε smoker.
Ούτε αυτό. Αυτό βασικά γιατί να το κάνω μπαμπού ράφτ. Για να βρω εγώ μπαμπού με την ατυχία που έχω πρέπει να με ευλογηθεί ο Θεός. Ας φτιάξω ένα βαρέλι να κάνω storage κάποια items τα οποία θα χρειαστώ. Εν τω μεταξύ την προηγούμενη σπηλιά είχα μαζέψει και λίγο γρανίτη και είπα να φτιάξω walls έτσι ώστε να προστατευτώ όταν φτιάξω. Ας βάλω φαΐ εκεί να ψηθεί για να φάω επιτέλους κανονικό φαΐ. Γιατί τόση ώρα με ομό κρέας δεν γίνεται αυτό. Να πάρει. Όχι τώρα, αυτό δεν γίνεται. Έχω γουλ και δεν έχω εγώ ξύλο. Ρε, πώς το κατάφερε αυτό, ρε. Έλα, ρε φίλε, τώρα αλήθεια. Κάτσε, αφού έχω δύο γουλ. Αυτό γιατί. Γιατί δεν μπορώ να φτιάξω. Κάτσε. Καλά, κόλλησε, εντάξει. Σιγά με το κάνω εγώ ποτέ αυτό. Κόλλησε και δεν θα το κάνω, εντάξει. Δεν πειράζει, σιγά το πράγμα τώρα για λίγο, για ένα κρεβάτι. Στο κάτω-κάτω παίζουμε στο peaceful, οπότε δεν πρόκειται να με κυνηγήσουν mobs. Και θέλω να μου πείτε, πόσα πράγματα θα μπορέσω να κάνω σε αυτή τη σειρά. Πιστεύω ότι θα μπορέσω να φτιάξω μετά από πάρα πολύ καιρό, είχαν επεισόδιο 30-40 Netherite Beacon. Αυτό αποκλείεται. Αλλά ακόμα και Iron Beacon θα μπορούσα να φτιάξω. Θα βλέπω βιντεάκια στο YouTube και έτσι θα φτιάχνω φάρμες. Θα φτιάξω Iron Farm η οποία σου δίνει πραγματικά, φίλα, από τα βίντεο που έχω δει, σου δίνει κάτι stacks κάθε μέρα. Και ωραία, λοιπόν, ας ξεκινήσω πορεία αφού έχω καταλάβει ότι είναι βαρετό αυτό, αφού δεν έχει. Μπάγκαρε και μπήκα πάλι μέσα. Ας ανοίξω τρύπα έτσι ώστε να μην χαθώ να βλέπω τον καπνό. Ας πάω πάνω. Εντάξει, φαίνεται ο καπνός, εντάξει, δεν είναι σαν μπήκον, εντάξει, να φαίνεται 3 χιλιόμετρα μακριά κτλ. Αλλά καλά είσαι. Να πάω μακριά να το τεστάρω. Φαίνεται. Τι. Εν τω μεταξύ αυτό πάλι το βλέπετε, κάνω shortcuts. Και έτσι που λέτε, παιδιά, έχασα τη βάση μου. Ενώ που θα πηγαίνω ευθεία, κάτι είδα εκεί πέρα, με τρόμαξε, πήγα να το ελέγξω. Νάτι! Λάβα είναι. Έλα τώρα, ρε φίλε, αλήθεια. Έχασα τη βάση μου και είχα μέσα τα πάντα. Και είναι και το ξύλο, σας φάνηκε 2 λεπτά. Εμένα με πήρε 5.000 χρόνια να βρω κάτι τέτοιο. Ούτε καν. Τέλος πάντων, τώρα μην κάνω καμία βλακία και πέσω, εντάξει. Τι Pillager Tower! Εντάξει, φυσικά όταν βλέπετε έτσι, έχω προχωρήσει το βίντεο και έχω κάνει. Αλλά παιδιά, βρήκα Pillager Tower πρώτη φορά στα χρονικά μου. Πάμε να λουτάρουμε ό,τι έχει μέσα. Και πιστεύω θα φαντάζεστε να βρούμε τίποτα πολύ καλό. Εν τω μεταξύ, φοβάμαι τους pillagers, αλλά πρέπει να το συνειδητοποιήσω ότι παίζω σε peaceful mode. Οπότε λέω στο επόμενο επεισόδιο. Έλα ρε, slab είναι. Τι έλεγα. Ναι, στο επόμενο επεισόδιο να το γυρίσω στο easy και στο normal. Καλά, βαρέθηκα τη ζωή μου. Άντε, θα πάω από την είσοδο. Είσοδο. Είμαι deep και deep χαζός. Έχει είσοδο τόση ώρα. Εντάξει. Οκ. Τι, έχω χάσει τα λόγια μου. Βρήκα village δίπλα από. Εντάξει. Κοιτάξτε. Απ' τη μία. Έχω χάσει τα λόγια μου, το ακούτε. Απ' τη μία μεριά βρήκα village. Τέλειο, θα λουτάρουμε ό,τι έχει μέσα. Και μπορούμε να πάρουμε και ένα σπίτι από τους villagers για να γίνει η βάση μας. Έτσι σκέφτομαι αυτό το village όταν μεγαλώσω τα levels μου να του κάνω κάποιο άγαλμα ή κάτι τέτοιο. Ας πάρουμε εδώ μήλα για φαΐ, ψωμιά, obsidian, αυτό το golden για άλογα, το οποίο θα το χρησιμοποιήσω σχεδόν ποτέ. Φούρνους δεν θέλω. Φάρμες καρότων, άμα χρειαστεί ποτέ να πεινάσω θα πάρω από εδώ να τρώω.
Ας σκοτώσω αυτό το πρόβατο για κι άλλο γουλ. Παρά δεν το... είναι και από μεγάλο village, φίλε, έχει αγορά. Λοιπόν, θα χτίσω να σκοτώσω το Iron Golem. Να πάρω Iron. Πω ρε φίλε, στο Peaceful Mode δεν σου επιτίθεσαι, πρέπει να το ακολουθήσεις 30 χρόνια να το σκοτώσεις. Φαντάζεσαι να μου σπάσει το σπαθί. Και φίλε, όντως μου σπάσει το σπαθί. Φίλε, μου σπάσει το σπαθί. Έλα, με τσεκούρι σε έχω. 5 iron. Καλά είσαι. Μπορώ να φτιάξω πίκαξ. Να πάρω από εδώ όλο το wheat για ψωμί. Αλλά ίσως να το κάνω πιο μετά, σε άλλο επεισόδιο, άλλη στιγμή. Ωραίο εδώ το σπιτάκι. Ούτε και αν μικροσκοπικό είναι. Δεν κάνει για μένα. Πάμε στην αγορά. Δεν ξέρω ρε παιδιά τι έχω πάθει σήμερα. Έχω χάσει κυριολεκτικά τα λόγια μου. Μάλλον είναι επειδή βρήκα village. Εντάξει, κοιτάξτε. Εγώ στη ζωή μου είμαι άτυχος γενικά. Σε κάποια σπάνια πράγματα είμαι τυχερός. Οπότε αυτό με ένα τώρα, αυτό εδώ πέρα το να βρίσκω village, δηλαδή εσείς μπορεί να έχετε το Minecraft να το παίζετε 3 χρόνια, να έχετε βρει village, pillage, να έχετε σκοτώσει τον Elder Dragon. Εγώ δεν έχω κάνει τίποτα από όλα αυτά, οπότε γι' αυτό ξεκίνησα αυτές τις σειρές, να σας δείχνω τις περιπέτειές μου στο Minecraft. Εν τω μεταξύ, αν δεν υπήρχε αυτό, owner του Minecraft, κάτι τέτοιο, πιστεύετε πως το Minecraft, πως οι villagers βασικά, τι λέω το Minecraft, θα είχαν κρεβάτια? Εν τω μεταξύ, θα ήθελα να δοκιμάσω όπως κάνουν κάτι YouTubers με mods. Αλλά τα mods δυστυχώς θέλουν λεφτά, παιδιά, οπότε με mods για να κάνω βίντεο ποτέ δεν θα κάνω. Αλλά θα σας αρέσουν, πιστεύω. Όχι ότι θα σας αρέσουν. Μπορεί να σας αρέσουν τα βίντεο που θα κάνω χωρίς mods. Ελπίζω δηλαδή. Το ξέρω, γίνομαι ώρες σπαστικός, εντάξει μωρέ, σιγά. Τώρα σπάσω wood που είπα. So slow. Το μεταξύ είμαι τόσο ξεροκέφαλος που δεν θέλω να ξοδέψω το iron που έχω αυτή τη στιγμή για tools. Θέλω να το κρατήσω για άλλα πράγματα. Να μαζέψω και άλλο και να κάνω armor. Ωραία. Hello Mr. Villager. Να κάνω και άλλο wheat για ψωμιά. Και ζάχαρη, έτσι χωρίς λόγο θα κάνω, άντε. Ας κάνω και αυτό εκεί. Πολύ στικρανίντε. Και νομίζω είμαστε καλά. Έχουμε ψημένο φαΐ, 5 iron, 4 wool. Εντάξει, λίγο αυτό με τα ξύλινα εργαλεία είναι λίγο ακόμα άχρηστο. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα το σπιτάκι θα το εκτιμήσω πολύ. Μπορώ και να το κάνω και base, αλλά είναι πολύ μικρό ρε. Οπότε θα πάρω ξύλα, έτσι κάπως να το επεκτείνω. Λοιπόν... ναι. 4 από εδώ, 4 εδώ. 2 κάτω, 2 κάτω. Πάρε ένα crafting. Μάζεψε τα πάλι πίσω. Πάρτα. Λοιπόν, θα φτιάξουμε ένα stone pickaxe, μια αξίνα ουσιαστικά, για να κάνουμε mine πέτρα και coal. Θα κάνουμε ένα τσεκούρι, ένα sword βασικά θα κάνουμε για αρχή. Μετά θα κάνω το shovel, τσεκούρι επιτέλους θα κάνω. Θα το πάρω, θα πάρω και ό,τι έχω.
Εντάξει, βλέπετε ότι να πέφτουν εργαλεία από εδώ, γκόμπλεστον από εκεί τα λοιπά. Να πάρω πίσω το crafting table. Και ας μαζέψω και ας κόψω βασικά αυτό το δέντρο. Λοιπόν... Νύχτωσε. Μην βλέπετε το μεταξύ νυχτώνει, μη σας φαίνεται καθόλου περίεργο. Τα έχω κόψει τα μισά. Και ας κοιμηθούμε για αρχή. Λοιπόν, ας βγούμε έξω. Και νομίζω πως θα ξεκινήσω να χτίζω τείχος γύρω από το σπίτι μου. Ναι, πρέπει να το κάνω λίγο πιο safe. Είναι πάρα πολλοί μπορούν να μπαίνουν villagers, επειδή οι villagers κάνουν και τις πόρτες. Να κάνω points, respawn points, έτσι σε περίπτωση που τόσο πεπέγκας που είμαι θα πέσω σε κάμια τρύπα. Καλά, εντάξει, το όριξα ό,τι να είναι. Πάρε και αυτό σε περίπτωση που γίνει κάτι. Βάλω τον μπροστά από την είσοδο για κάποιο περίεργο λόγο, Θανάση. Έτσι, για να το βάλεις, να έχεις να λες ότι έβαλες κάτι περίεργο. Και ήρθε η ώρα να χτίσω τοίχο. Νομίζω χτίζεται κάπως έτσι. Ούτε καν, αυτά είναι τα slabs. Εδώ. Και εδώ. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω καθόλου πώς να χτίζω. Καλά, εντάξει, το έκοψα. Μην νομίζετε, έψαξα από το βιβλίο πώς να το κάνω. Είδα βιντεάκι. Και εντωμεταξύ, όπως είδατε, δεν ξέρω τα βασικά, δεν ξέρω πώς να χτίζω τείχους. Πάω να σπάσω τα walls, τα πέτρινα με το χέρι μου. Είδατε πόσο νουμπάς είμαι. Και μην με γράψει κανείς στα σχόλια κάτω, όχι Θανάση, δεν είσαι νουμπάς και δεν είσαι νουμπάς, αφού είμαι, το βλέπετε. Η αλήθεια πονάει, αλλά πρέπει να λέμε. Είδατε ο Θανάσης και φιλόσοφος στα βιντεάκια. Σίγουρα. Αχ, τι να κάνει κανείς σε αυτή την άδικη ζωή. Θανάση, το ξέρεις ότι είσαι cringe, Θανάση, Καλά, σταματά τα ακραία ανέκδοτα. Ούτε καν ανέκδοτα δεν είναι αυτά που λέω κι εγώ. Θα σπάσω λίγο από εδώ να πάρω για τους τείχους. Βασικά θα το κάνω δρόμο, θα είναι σαν να περνάει μέσα από το σπίτι μου. Πρέπει να περνάτε μέσα από το σπίτι μου, να με πληρώνετε. Τελωνίο εδώ. Μόνο στο κανάλι του Θανάση αυτά. Άντε καλά, είσοδος ελεύθερη. Ούτε καν. Αλλά θα το ελέγξω αυτό. Λοιπόν, βάλε εδώ αυτό. Έλα, λόγω κάνει στην άκρη. Και κάπως έτσι παγίδα σε ένα λόγο χωρίς να το θέλω. Πω καλά. Πω εντάξει. Πήγα, μάζεψα και άλλο cobblestone και άλλη πέτρα για αυτό το πράγμα. Θα βάλω εδώ ένα fence gate. Και στην άλλη μεριά θα κραφτάρω άλλο 2 και νομίζω είμαστε μια χαρά. Θα χτίσω επίσης και... Τι άλλο να χτίσω τώρα? Iron boots δεν αξίζει μόνο για μπότες. Δεν αξίζει καθόλου. Θα σκάψω όλο τον υπόλοιπο χώρο να φαίνεται έτσι όμορφος. Καλά, δεν σκάβει εκεί. Και seed πέταξε ρε με τη μία. Μπράβο. Θες να πετάξει κι άλλο seed? Ούτε καν σιγά με ψηθεί. Σκάβε. Έτσι είναι η ζωή. Σκάψιμο όταν θες να κάνεις όμορφο έναν χώρο. Θέλω να μου πείτε στα σχόλια επίσης τον αγαπημένο σας Minecraft YouTuber πέρα από μένα. Οπότε, ας κοιμηθούμε για μία τελευταία φορά. Βασικά ούτε καν δεν θέλω να κοιμηθώ. Βαριέμαι, σιγά με κοιμηθώ.
Θα κοιμηθώ, άντε. Δεν ξέρω ούτε εγώ τι κάνω, δηλαδή. Είμαι ό,τι να είναι. Πάμε εδώ. Βγαίνουμε έξω. Είμαστε καλά, πιστεύω. Είμαστε πάρα πολύ καλά. Θα φτιάξω... Βασικά δεν θα φτιάξω κάτι, οπότε θέλω να αφήσετε like, subscribe, να αφήσετε comment άμα ποιος είναι βασικά ο αγαπημένος σας YouTuber και αυτά βασικά. Τα λέμε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Bye!